Πάρε στον αέρα τόση ώρα. Κουνήθηκε εσύ στο άγαλμα. Στο μπου... γίνεται εδώ πέρα. Εκεί πες. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι... Μισό λεπτό τα μάτια μου. Να με ξανά. Ονομάζομαι Πάολος ο Πέμπτος. Και από πίσω τους που είναι τα αρχίδια του. Ονομάζεται Πάολος ο Τέταρτος. Ξέρω ότι η ζακέτα δεν κολλάει με το καλοκαίρι, αλλά το πιο πρόχειρο. Θέλουμε να ξεκινήσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και subscribe, like αν θέλετε, και θα δείτε σε όλη τη χρονιά θα ανεβάζουμε διάφορα πολύ αστεία με τον Πάολο τον Τέταρτο και με τον Πάολο τον Πέμπτο. Τώρα είναι κάπως σαν δοκιμασία. Αν μαζέψουμε πάνω κάτω 100 προβολές μέσα σε 5 μέρες και 20 like, θα ξεκινήσουμε μια σειρά που ορκίζομαι, δεν θα την περιμένουμε τόσο ωραία. Θα συγκρίνουμε διάφορα πράγματα, θα τσακώνουμε με άλλους στο κανάλι, θα μιλάμε με τον Μάικος, θα λέμε πολλές μαλακίες για τα νεύρα μας. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λοιπόν, μακάρι να σας αρέσουμε, κοινοποιήστε μας και σε άλλους. Θα ονομαζόμαστε το βίντεο, θα το ονομάσουμε... Δεν έχουμε βγάλει ακόμα, τώρα το σκεφτήκαμε, είναι τρελή ιδέα. Κάτσε να πάρω το κεφάλι μου. Όπως αυτή είναι την τρελή ιδέα. Θα το ονομάσουμε, δεν ξέρουμε πώς, θέλουμε και τη βοήθειά σας. Να μας πείτε τα σχόλιά σας, μην κλείνεις την πουίτες από πίσω. Πείτε μας πώς θα θέλετε να ονομάσουμε τη σειρά, μη μας βρίζετε, είναι το πρώτο μας βίντεο και θέλουμε να περάσετε ωραία. Τώρα εμείς θα το ονομάσουμε, μην κλείνεις τα αρχίδια σου, ανώνυμο. Λοιπόν, αν σας αρέσαμε, ξέρετε εσείς. Αλλά ξέρετε τι λένε, εγώ θα ήθελα πολύ να σας κάνω χαρούμενους και ξέρω εγώ, να περάσουμε ένα ωραίο χρόνο με αστεία και διάφορα τέτοια. Εσείς είστε εκείνοι που θα το αποφασίσετε όμως. Σας παρακαλώ, δώστε μας τη βοήθειά σας και θα περάσουμε απίστευτα. Σας την εγγυούμε. Τα λέμε.